Mea culpa. Πριν συνεχίσω, θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Κάντε και ένα like και μοιραστείτε και το βίντεο. Όλα αυτά θα μου δώσουν χαρά και κουράγιο για να συνεχίσω και σας ευχαριστώ. Ο ζεστός καιρός σημαίνει την επιστροφή των ενοχλητικών κουνουπιών. Και είναι ενοχλητικά, γιατί ορισμένους, όπως η αφεντιά μου, μας δαγκώνουν και το δάγκωμά τους μας προκαλεί φαγούρα. Ενίοτε μάλιστα υπάρχουν και χειρότερες συνέπειες εκτός από μια απλή φαγούρα. Σε αυτό το βίντεο θα δείτε διάφορα και σχετικά με το δάγκωμα των κουνουπιών, αλλά κυρίως τι πρέπει να κάνετε αν σας δαγκώσει κουνούπι και χρειαστεί να απαλύνετε την πολύ ενοχλητική φαγούρα που θα νιώσετε και τη φλεγμονή που δημιουργείται από το δάγκωμά τους. Δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος και πληροφορηθείτε όλα τα σχετικά με το δάγκωμα των κουνουπιών που καλό είναι να τα γνωρίζετε. Πώς μοιάζει ένα δάγκωμα κουνουπιού? Ένα τυπικό δάγκωμα κουνουπιού μοιάζει με ένα πρισμένο κόκκινο ή κοκκινοκαφέ εξόγκωμα που εμφανίζεται λίγα λεπτά μετά το δάγκωμα. Τα δαγκώματα των κουνουπιών μπορεί να είναι σκληρά και συνήθως προκαλούν φαγούρα. Είναι πιθανό να δείτε πολλά εξογκώματα να εμφανίζονται μία μέρα περίπου μετά το δάγκωμα ή τα δαγκώματα. Αλήθεια, τσιμπάνε τα αρσενικά κουνούπια? Τα κουνούπια τρέφονται συνήθως με νέκταρ, χυμούς και άλλες γλυκές ουσίες, αλλά τα θηλυκά ζωήφια χρειάζονται την πρόσθετη τροφή με αίμα για να γεννήσουν αυγά. Δηλαδή, τα αρσενικά κουνούπια δεν δαγκώνουν ανθρώπους ή ζώα για αίμα. Μόνο τα θηλυκά κουνούπια δαγκώνουν για να πάρουν ένα γεύμα αίματος για να υποστηρίξουν την παραγωγή αυγών τους. Χωρίς να πιούν αίμα, τα περισσότερα θηλυκά κουνούπια δεν μπορούν να παράγουν αυγά. Γιατί τα κουνούπια προτιμούν ορισμένους ανθρώπους? Ουσίες όπως η αμμονία και το γαλακτικό οξύ που βρίσκονται στον υδρότα είναι γνωστό ότι προσελκύουν τα κουνούπια. Τα κουνούπια έλκονται επίσης από άτομα με γενετικά υψηλότερες θερμοκρασίες σώματος, άτομα που ασκούνται, άτομα με πυρετό ή έγκυες. Το να φοράτε μαύρα, σκούρα μπλε ή κόκκινα ρούχα μπορεί επίσης να σας κάνει μαγνήτη για τα κουνούπια. Μία μελέτη έδειξε μάλιστα ότι τα κουνούπια έλκονται από άτομα που έχουν πιει μπύρα. Γιατί το δάγκωμα του κουνουπιού προκαλεί φαγούρα? Όταν ένα κουνούπι δαγκώνει, θάβει ολόκληρο το ρύγχος του στο δέρμα σας. Αυτό το ρύγχος δεν είναι απλώς ένας σωλήνας, αλλά μάλλον 6 στοματικά μέρη που λειτουργούν όλα μαζί για να πιάσουν τη σάρκα, να τρυπήσουν το δέρμα και να οδηγήσουν την κεντρική βελόνα, 2 παράλληλοι σωλήνες, στο δέρμα σας. Στη συνέχεια, ο ένας σωλήνας εγχέει σάλιο, ενώ ο άλλος σωλήνας βγάζει το αίμα. Το ανοσοποιητικό σύστημα του σώματος ενεργοποιείται και απελευθερώνει ισταμίνη ως απόκριση στο σάλιο του εντόμου. Η ισταμίνη είναι ένας αμυντικός μηχανισμός που χρησιμοποιεί το σώμα μας για να καταπολεμήσει τις λοιμώξεις και να βοηθήσει στην επούλωση. Με το σάλιο του κουνουπιού στο σώμα σας και την απελευθέρωση της ισταμίνης, το σώμα μας ανταποκρίνεται με μια μικρή περιοχή πριξίματος και φαγούρας. Οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν ελάχιστη απόκριση και παρατηρούν μικρά ροζ εξογκώματα μέσα σε 20 λεπτά από το δάγκωμα και νιώθουν φαγούρα στην περιοχή. Ο κνισμός συνήθως κορυφώνεται μέσα σε 24 με 48 ώρες. Το δάγκωμα γενικά ξεθοριάζει σε 3-4 ημέρες. Μπορεί να χρειαστεί έως και 1 εβδομάδα για να επουλωθεί πλήρως. Δυστυχώς, μερικοί άνθρωποι βιώνουν τα δαγκώματα των κουνουπιών χειρότερα από άλλους. Συμπτώματα αλλεργικής αντίδρασης από τσίμπημα κουνουπιών. Το σύνδρομο Skeeter είναι μια σπάνια κατάσταση που προκαλείται από μια αλλεργική αντίδραση στο δάγκωμα ενός κουνουπιού. Όσοι πάσχουν από αυτό, συχνά αναπτύσσουν μια μέτρια έως σοβαρή τοπική αλλεργική αντίδραση. Τα συμπτώματα συνήθως αναπτύσσονται μέσα σε λίγες ώρες από το δάγκωμα και επιδεινώνονται προοδευτικά μέσα σε 8 έως 12 ώρες. Μπορεί να χρειαστούν έως και 10 ημέρες για να επουλωθεί πλήρως. Συμπτώματα του συνδρόμου Skeeter. Κνισμώδης ή επώδυνη περιοχή ερυθρότητας. Είδημα με διάμετρο 2 έως άνω των 10 εκατοστών. Ζεστό στην αφή. Εμφάνιση που μοιάζει με μόλοπες. Μικροσκοπικές φουσκάλες κοντά στο δάγκωμα. Εκτός από το σύνδρομο Skeeter, μερικοί άνθρωποι μπορεί επίσης να υποφέρουν από μια σοβαρή αλλεργία στο
δάγκωμα των κουνουπιών, η οποία θα μπορούσε να οδηγήσει σε αλλεργική αντίδραση σε όλο το σώμα. Συμπτώματα αλλεργικής αντίδρασης από τσίμπημα κουνουπιών. Κνίδωση, μεγαλωμένοι λεμφαδένες, δισκαμψία της άρθρωσης, πυρετός, ρίγη, δυνατός πονοκέφαλος, ναυτία, έμετος, σύγχυση, μυϊκή αδυναμία, αναφυλαξία, πρίξιμο του λαιμού, πολύ σπάνια. Μόλις συνειδητοποιήσετε πως σας δάγκωσε κουνούπι, η περιοχή πρέπει να πλυθεί καλά με σαπούνι και νερό για να αφαιρεθούν τυχόν σάλιο και βακτήρια. Ακολουθούν σπιτικές θεραπείες που έχουν δοκιμαστεί και είναι αποτελεσματικές. Με πάγο. Το κρύο προκαλεί συστολή των αιμοφόρων αγγείων, μειώνοντας τη ροή στην περιοχή. Θα μειώσει το πρίξιμο και τον κνισμό. Ο θρυμανισμένος πάγος θα μουδιάσει το δέρμα και θα ανακουφίσει από τη φαγούρα. Δεν πρέπει όμως να έρχεται σε άμεση επαφή με το δέρμα σας, αλλά να είναι τυλιγμένο σε μια πετσέτα. Τυλίξτε τον πάγο σε μια πετσέτα και τοποθετήστε πάνω στα δαγκώματα. Μπορείτε να το κάνετε αρκετές φορές κατά τη διάρκεια της ημέρας για να ανακουφιστείτε από το δάγκωμα του κουνουπιού. Με πληγούρι βρώμης. Το πληγούρι βρώμης μπορεί να ανακουφίσει τόσο τον κνισμό όσο και το πρίξιμο λόγω των ενώσεων της βρώμης, αβενανθραμίδες και πολυφενόλες. Αναμίξτε πληγούρι βρώμης με νερό και φτιάξτε πάστα που θα εφαρμόσετε πάνω στο δάγκωμα του κουνουπιού. Αφήστε να δράσει για τουλάχιστον 10 λεπτά. Με μέλι. Είναι γνωστό πως το μέλι έχει καταπραϊντικές ιδιότητες. Εφαρμόζοντας μία μικρή σταγόνα πάνω στο δάγκωμα, θα μειώσει το πρίξιμο και θα βοηθήσει στην επούλωση και στην πρόληψη της μόλυνσης. Φροντίστε μόνο να μην βρίσκεστε σε εξωτερικό χώρο όταν χρησιμοποιήσετε αυτή τη μέθοδο, γιατί το μέλι είναι μαγνήτης για αρκετά έντομα και ζουζούνια. Περισσότερα για το μέλι και τις καταπραϊντικές του ιδιότητες μπορείτε να δείτε σε σχετικό αναλυτικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι, με τον σύνδεσμο να βρίσκεται κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Με αλόη. Η γέλη της αλόης περιέχει ορμόνες που ονομάζονται αυξίνες και γιβερελίνη. Αυτές οι ορμόνες βοηθούν στην επούλωση των πληγών, καταπραίνουν τον ερεθισμό και μειώνουν τη φλεγμονή. Κόψτε και ξεφλουδίστε ένα φύλλο αλόης. Πιέστε για να βγει η γέλη και απλώστε την πάνω στο δάγκωμα του κουνουπιού. Και επειδή η αλόη έχει πολλές καλές ιδιότητες και χρήσεις, μη διστάσετε να δείτε το σχετικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι μου. Με κρεμμύδια. Η κερσετίνη, μια φυτική χρωστική ουσία που βρίσκεται στα κρεμμύδια, μπορεί να λειτουργήσει ως ισχυρό αντιφλεγμονώδες. Όταν τρώγονται, μπορούν επίσης να εμποδίσουν τα κύτταρα να απελευθερώσουν ισταμίνη. Αν θυμάστε, αυτή είναι η διαδικασία που ξεκινά όταν μας δαγκώσει το κουνούπι. Πιάστε ένα κρεμμύδι, κόψτε το σε φέτες και απλώστε το απευθείας στο τσίμπημα. Μόλις παρατηρήσετε ανακούφιση, ξεπλύνετε καλά την περιοχή. Για τα κρεμμύδια υπάρχουν στο κανάλι μου 2 ενδιαφέροντα βίντεο που αξίζει τον κόπο να τα δείτε. Τους συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Με σκόρδο. Το σκόρδο περιέχει αντισηπτικές και αντιβακτηριακές ιδιότητες. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να ελαχιστοποιήσει τη φλεγμονή και να καταπραίνει το δέρμα. Όταν θρηματιστεί η κοπή, απελευθερώνεται το δραστικό συστατικό αλυσίνη. Δυστυχώς, η αλυσίνη είναι επίσης ο λόγος που το σκόρδο μυρίζει τόσο έντονα. Για να μειώσετε τη δυσοσμία, δοκιμάστε να αναμίξετε τα θρηματισμένα κομμάτια με το αγαπημένο σας αιθέριο έλαιο ή ακόμα και με λάδι καρύδας πριν τα εφαρμόσετε στο δάγκωμα. Και επειδή το σκόρδο μπορεί να σας κάνει να νιώσετε τσούξιμο στο δέρμα, ψιλοκόψτε το και ανακατέψτε το σε ένα μπολ με μικρή ποσότητα λοσιόν χωρίς άρωμα ή εναλλακτικά με γέλη από πετρέλαιο. Αφού εφαρμόσετε το μείγμα στο πονεμένο σημείο, αφήστε το για 10 λεπτά και στη συνέχεια σκουπίστε με ένα νοτισμένο πανί. Αν η φαγούρα δεν περάσει, μετά από λίγη ώρα επαναλαμβάνετε τη διαδικασία. Περισσότερα για το σκόρδο μπορείτε να δείτε σε σχετικά βίντεο που υπάρχουν στο κανάλι μου, με τους συνδέσμους να βρίσκονται κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Με αιθέρια έλαια. Τα αιθέρια έλαια μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να καταπραίνουν τον κνισμό και να μειώσουν το πρίξιμο. Τα αιθέρια έλαια βασιλικού, θυμαριού, μέντας, λεβάντας, γαρίφαλου, γερανιού, λευκής καμφοράς και σιτρονέλας είναι καλές επιλογές για τσιμπήματα κουνουπιών. Περισσότερα για τα αιθέρια έλαια μπορείτε να δείτε σε σχετικά βίντεο που υπάρχουν στο κανάλι μου. Με οδοντόκρεμα. Τα ενεργά συστατικά της μενθόλης και της μαγειρικής σόδας που υπάρχουν στις περισσότερες οδοντόκρεμες ανακουφίζουν από τον κνισμό, καταπραίνουν τους ερεθισμούς και μειώνουν τη φλεγμονή.
Η οδοντόκρεμα όμως δεν είναι μόνο για να πλένεις τα δόντια σου. Έχει και άλλες χρήσεις που δεν τις φαντάζεσαι. Μπορείς να μάθεις όλα τα σχετικά στο αναλυτικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι μου. Με μαγειρική σόδα. Η μαγειρική σόδα υπάρχει σχεδόν σε κάθε σπιτικό. Είναι γνωστό πως έχει απίστευτες χρήσεις και αν σας δακώσει κουνούπι, αυτό το προϊόν θα απολυμάνει την περιοχή και θα σας ανακουφίσει. Φτιάξτε μια πάστα μαγειρικής σόδας με νερό και εφαρμόστε πάνω στο δάγκωμα. Αφήστε για 10 λεπτά και μετά ξεπλένετε. Αν παρατηρήσετε κάποιο ερεθισμό, ξεπλύνετε το δέρμα σας αμέσως. Περισσότερα για τη μαγειρική σόδα μπορείτε να δείτε σε αναλυτικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι. Με βασιλικό. Ο βασιλικός, βότανο αγαπητό στην πατρίδα μας, έχει αντιφλεγμονώδεις και αντιοξυδωτικές ιδιότητες. Βράστε 2 φλιτζάνια νερό και ρίξτε πάνω από 10 γραμμάρια αποξηραμένα φύλλα βασιλικού. Αφήστε να κρυώσει και στη συνέχεια υγράνετε πετσέτα στο υγρό και με αυτή τρίψτε το δέρμα στο σημείο που σας δάγκωσε το κουνούπι. Περισσότερα για το βασιλικό μπορείτε να δείτε σε αναλυτικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι μου. Με μιλόξιδο. Το μιλόξιδο είναι γνωστό από τα χρόνια τα πολύ παλιά ως φυσική πηγή για τη θεραπεία διαφόρων λοιμόξεων και όχι μόνο. Όσον αφορά το δάγκωμα των κουνουπιών, ανακουφίζει από την καούρα και μειώνει την αίσθηση καύσου. Μπουτήξτε ένα κομμάτι βαμβάκι σε μιλόξιδο και ταμπονάρετε την περιοχή. Το ίδιο μπορείτε να κάνετε και με το ξύδι. Και μιας και το έφερε κουβέντα, μην παραλείψετε να δείτε τα σχετικά βίντεο που υπάρχουν στο κανάλι μου, γιατί τόσο το ξύδι όσο και το μιλόξιδο έχουν απίστευτες ιδιότητες που σίγουρα θέλετε να τις μάθετε. Με θυμάρι. Βράστε φυλαράκια θυμαριού σε κατσαρολάκι με νερό και αφού κρυώσει το υγρό, εφαρμόστε με βαμβάκι ή πετσετούλα πάνω στα δαγκώματα. Το θυμάρι έχει αντιβακτηριακές ιδιότητες και μειώνει τον κίνδυνο ερεθισμού, κνισμού και μόλυνσης του δέρματος μετά το δάγκωμα του κουνουπιού. Περισσότερα για το θυμάρι μπορείτε να δείτε σε αναλυτικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι με τον σύνδεσμο να βρίσκεται κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Γιατί δεν πρέπει να ξύνουμε το σημείο που μας δάγκωσε το κουνούπι? Ανάλογα με το πώς αντιδρά το σώμα σας στα δαγκώματα των κουνουπιών, το ξύσιμο μπορεί να φαίνεται ως η μόνη επιλογή. Όμως, το ξύσιμο από τη φαγούρα που προκαλείται από το δάγκωμα του κουνουπιού μπορεί να παρατείνει τη διαδικασία επούλωσης. Όσο δύσκολο κι αν είναι, μην υποκύπτετε και μην ξύνετε την περιοχή. Το ξύσιμο των τσιμπημάτων των κουνουπιών απλώς προκαλεί περισσότερη φαγούρα και αυξάνει τον κίνδυνο εμφάνισης μόλυνσης του δέρματος. Εάν ξύσετε πολύ, μπορεί να αναπτυχθεί μια βακτηριακή λοιμώξη του δέρματος, η οποία θα απαιτήσει περισσότερες θεραπείες. Πότε πρέπει να μας ανησυχήσει το δάγκωμα του κουνουπιού? Αν μετά το δάγκωμα ακολουθήσουν σημάδια όπως ευρεία περιοχή ερυθρότητας γύρω από το αρχικό δάγκωμα, αισθητό περίξιμο πέρα από αυτό που φαίνεται μετά το αρχικό δάγκωμα, μια κίτρινη κρεμώδης έκρηση πίων από το δάγκωμα, επιδείνωση του πόνου στο σημείο του δαγκώματος, πυρετός ρίγη, κόκκινες γραμμές που ξεφεύγουν από το δάγκωμα, αυξημένη ζεστασιά όταν αγγίζετε το δάγκωμα. Αν συμβαίνουν όλα ή κάποιο από αυτά, θα πρέπει να ζητήσετε ιατρική βοήθεια.